Ωραία. Λοιπόν, καλώς στο βήμα τον κύριο Παντελή Νατσιάβα. Καλώς ήρθατε. Τον Μπλόσκα τον Νίκο, καλώς ήρθατε. Τον Τάσο τον Βασιλιάδη. Καλώς ήρθες. Τον Άγη τον Γεωργίου. Και βεβαίως έχουμε διαδικτυακά τη Μαρία τη Μιχαλοπούλου, παρακαλώ. Καλώς ήρθατε. Περάστε. Ναι, θέλω μια καρέκλα. Την έχουμε. Ωραία. Λίγο, επειδή είμαστε πολλοί. Ωραία. Ωραία. Κύριε Γιανναράκη, μας ακούτε? Σας καλωσορίζουμε. Ο κύριος Γιανναράκης μας ακούει? Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Σας ακούω πολύ καλά. Ελπίζω να με ακούτε κι εσείς. Πολύ ωραία. Σας ακούμε πολύ καλά. Λοιπόν, το θέμα το οποίο θα συζητήσει το παρόν πάνελ είναι η Ευρωπαϊκή Κόμβη Ψηφιακής Καινοτομίας. Με δύο λόγια να πούμε τι αφορά. Αφορά μια πρωτοβουλία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, η οποία προέρχεται από το πρόγραμμα Ψηφιακή Ευρώπη 2021-2027 και το οποίο έχει ως στόχο το να δημιουργηθεί ένα πανευρωπαϊκό δίκτυο συμπράξεων οργανισμών, οι οποίοι καλούνται να οθήσουν τον ψηφιακό μετασχηματισμό των επιχειρήσεων και των οργανισμών. Μέχρι πρόσφατα, η ανάπτυξη ουσιαστικά, ο ψηφιακός μετασχηματισμός ήταν κομμάτι άλλων πολιτικών της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και ενσωματώνονταν σε άλλες πολιτικές που είχαν να κάνουν είτε μέσα από τα προγράμματα Horizon, εκφράζονταν μέσα από άλλες χρηματοδοτήσεις. Για πρώτη φορά υπάρχει πρόγραμμα εξειδικευμένο. Δεν ξέρω αν το κάνω εγώ αυτό. Που είναι το πρόγραμμα Ψηφιακή Ευρώπη. Υπάρχει λοιπόν Ψηφιακή Ευρώπη 21-27, υπάρχει ξεχωριστός προϋπολογισμός και βεβαίως η κυρίαρχη πολιτική μέσα από το συγκεκριμένο πρόγραμμα είναι η δημιουργία των Ευρωπαϊκών Κόμβων Ψηφιακής Καινοτομίας. Πρόκειται για ένα δίκτυο 151 κόμβων σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Η χώρα μας έχει 7 κόμβους, εκ των οποίων οι 4 έχουν λάβει την έγκριση και τη χρηματοδότηση, όλοι έχουν λάβει την έγκριση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, οι 4 έχουν λάβει και τη χρηματοδότηση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και τη χρηματοδότηση από εθνικούς πόρους, οι 3 έχουν λάβει, μάλλον αναμένεται να λάβουν τη χρηματοδότηση από το εθνικό σκέλος. Βεβαίως είναι εξίσου σημαντικοί όλοι. Είναι πάρα πολύ μεγάλη τιμή που δεχθήκατε την πρόσκληση και βρίσκεστε εδώ μαζί μας. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό για την πόλη μας, πάρα πολύ σημαντικό για την περιφέρεια και είναι μια ευκαιρία να αλληλεπιδράσουμε μεταξύ μας και με τις τοπικές κοινωνίες, διότι το οικοσύστημα οφείλουμε να το αναπτύξουμε σε περιφερειακό, σε εθνικό, αλλά και σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Οπότε η παρουσία σας εδώ είναι πάρα πολύ σημαντική, έτσι ώστε να χτίσουμε τη σχέση που χρειάζεται μεταξύ μας, όλοι οι κόμβοι, η Ευρωπαϊκή Κόμβη Ψηφιακής Καινοτομίας, και έτσι ώστε να προχωρήσουμε και να είμαστε αποδοτικοί στο έργο που μας αναλογεί. Λοιπόν, ξεκινώντας, θα δώσω το λόγο καταρχάς, θα προσπαθήσουμε να έχουμε 2 κύκλους ερωτημάτων. Εάν έχουμε μία
συντομία όσο μπορούμε στις τοποθετήσεις. Η πρώτη μπορεί να είναι πιο διευρυμένη, γιατί πρέπει να σας γνωρίσουμε και ο κόσμος βεβαίως καλύτερα. Η δεύτερη θα είναι μία ακόμη τοποθέτηση, νομίζω ότι θα την προλάβουμε να την κάνουμε σε συγκεκριμένο ερώτημα. Ωραία. Λοιπόν, επομένως, είναι ένα ταξίδι, η Ευρωπαϊκή Κόμβη Ψηφιακής Καινοτομίας, που ξεκίνησε το 2020 σε εθνικό επίπεδο. Ήταν μία πρόσκληση από την Γενική Γραμματεία Έρευνας και Καινοτομίας και το Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης. Ακολούθησε η ευρωπαϊκή πρόσκληση, κατατεθήκαν αρκετές προτάσεις, καταρχάς εγκρίθηκαν οι 15, ακολούθησε η εθνική πρόσκληση με την υποβολή της πρότασης, η οποία έγινε το 2021, και τις εγκρίσεις που δοθήκαν μόλις πριν κάποιους μήνες. Νομίζω ότι είναι 7-8 μήνες που έχουμε πλέον τις εγκρίσεις. Όλοι οι κόμβοι έχουν ξεκινήσει να δραστηριοποιούνται, επομένως, και είμαστε βεβαίως, έχουμε την ιδιαίτερη χαρά και τιμή ο συντονιστής φορέας ενός από τους κόμβους να είναι βεβαίως το πολύ δραστήριο Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο Θράκης. Ξεκινώντας και ως οικοδεσπότης της εκδήλωσης, με την κυρία Μιχαλοπούλου, να μας αναφέρει με 2 λόγια ποιο είναι το αντικείμενο του κόμβου, πού απευθυνόμαστε και ουσιαστικά τι έχει να περιμένει η τοπική, αλλά όχι μόνο τοπική, γιατί πριν μας αναφέρατε ότι αφορά περισσότερες περιφέρειες, τι έχει να περιμένει η επιχειρηματικότητα από τη λειτουργία του συγκεκριμένου κόμβου. Ο λόγος σας. Ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ όλους που ήρθατε και θα ακούσουμε και τα δικά σας στοιχεία και το δικό σας έργο, γιατί είμαστε τώρα αρκετούς μήνες μέσα στο έργο. Ο δικός μας ο κόμβος έχει στόχο τον ψηφιακό μετασχηματισμό της αλυσίδας αξίας στον αγροδιατροφικό τομέα. Καλύπτουμε το 50% της επικράτειας, δηλαδή έχουμε μια στόχευση στην Ανατολική Μακεδονία και Θράκη, στη Μακεδονία και στη Θεσσαλία. Εταίροι το Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας εκτός από εμάς, το Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας, ερευνητικό κέντρο ΆΙΜΠΟ του ΕΚΕΤΑ, επιχείρηση Σύμβουλη Ανάπτυξης E1, Αμερικανική Γεωργική Σχολή και Περιφέρεια. Για τις θεσμικές συνεργασίες μας, σε αυτό εταίρος είναι η Περιφέρεια. Και σε άλλα 2 ορίζοντες, το τελευταίο διάστημα βάζουμε συστηματικά την Περιφέρεια μέσα στις προτάσεις μας, έτσι ώστε να έχουμε μία κοινή ανάπτυξη στο κομμάτι αυτό. Ποιος είναι ο στόχος μας? Ο στόχος μας είναι από ένα σημείο και μετά, και μάλιστα έχουμε φτάσει στο σημαντικό μήνα, να παρέχουμε υπηρεσίες οι οποίες μπορούν να απευθύνονται μάλλον και στους αγρότες και στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, αλλά και στο δημόσιο τομέα. Θα πω εκπαίδευση, κατάρτιση πάνω σε θέματα τεχνολογιών και ψηφιακού μετασχηματισμού και πράσινης ανάπτυξης. Όλο αυτό το κομμάτι, πρώτα είναι η εκπαίδευση, ένα μεγάλο κομμάτι, αλλά και άλλες υπηρεσίες οι οποίες θα βοηθήσουν τους αγρότες να αξιοποιήσουν τις νέες τεχνολογίες, την τεχνητή νοημοσύνη, τα HPC, όλο το κομμάτι αυτό, την γεωργία ακριβίας, με συγκεκριμένες εφαρμογές στον αγρό, για να αλλάξουν τον τρόπο με τον οποίο παράγουν και έτσι να έχουμε ασφαλή τρόφιμα και όλο το κομμάτι αυτής της αλυσίδας. Και ο μεταποιητικός τομέας είναι μέσα. Οι υπηρεσίες παρέχονται δωρεάν στους δικαιούχους, γι' αυτό υπάρχει χρηματοδότηση, έτσι ώστε να φτάσουμε σε κάθε ένα ξεχωριστά δικαιούχο, χωρίς να υπάρχει χρέωση σε αυτή την προσπάθεια της Ευρωπαϊκής Επιτροπής για να μετασχηματιστεί ο γεωργικός τομέας, ο πρωτογενής τομέας, που είναι σημαντικός τομέας στη περιφέρειά μας. Αυτή η επιλογή έγινε στοχευμένα. Διαλέξαμε τον πρωτογενή τομέα ακριβώς γιατί είναι σημαντικός για την περιφέρεια. Στην αρχή ήμασταν μόνο 2 εταίροι, περιφέρεια και εμείς. Περάσαμε το call, το πρώτο screening, αν το πούμε έτσι, και μετά γίναμε ένα μεγαλύτερο κονσόρτσιο. Αυτά θα πω για να δώσω το χρόνο και στους υπόλοιπους να παρουσιάσουν. Δεν είμαστε όλοι οι ίδιοι οι κόμβοι, αλλά έχουμε μια λίγο διαφορετική στόχευση και δομή. Και αυτό νομίζω είναι ενδιαφέρον να ακούσουμε όλους πώς έχουν σκεφτεί και τι υπηρεσίες θα παρέχουν ο καθένας με τον τρόπο του. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Στην πορεία, όταν θα παρουσιαστούν οι κόμβοι, θα διαπιστώσετε αυτό που μόλις είπε η κυρία Μιχαλοπούλου, ότι
είναι συμπληρωματική η κόμβη. Βεβαίως και σε κάποια σημεία υπάρχουν τομείς οι οποίοι μπορεί να είναι κοινοί, όμως και η περιοχή εφαρμογής αλλά και το πεδίο εφαρμογής, έτσι, ως επιτοπλίστων, ο κάθε κόμβος έχει κάτι να προσθέσει στο εθνικό και στο ευρωπαϊκό οικοσύστημα. Μου δίνει λοιπόν την πάσα η κυρία Μιχαλοπούλου για να πάμε σε εσάς, κύριε Γιανναράκη. Αγαπητέ Γιάννη, χαιρόμαστε που είστε εδώ, που είστε μαζί μας, που είστε έστω και διαδικτυακά. Ο κύριος Γιανναράκης είναι ο coordinator του ΕΔΙΤΕ, που ο ΕΔΙΤΕ είναι ο επικεφαλής φορέας του DigiGov InnoHub. Κύριε Γιανναράκη, με απλά λόγια, θα θέλαμε να μας παρουσιάσετε τον κόμβο σας, τις υπηρεσίες σας, πού απευθύνεστε και βεβαίως, αν θέλετε, και τις πρώτες μία ή δύο υπηρεσίες τις οποίες είναι έτοιμες και με τις οποίες θα ξεκινήσετε τη λειτουργία σας. Ευχαριστώ. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστούμε πρώτα απ' όλα πάρα πολύ για αυτή την τιμή που μας κάνετε να είμαστε μαζί σας. Είναι μεγάλη μας χαρά που είμαστε διαδικτυακά. Λυπάμαι που δεν είμαι μαζί σας φυσικά με τους αγαπημένους εξαιρετικούς συνεργάτες και τη Μαρία Μιχαλοπούλου και τον Τάσο και όλους εσάς. Να σημειώσω ότι κάνετε δουλειά και παρακολούθησα από το πρωί το συνέδριο, την εκδήλωσή σας και είναι εξαιρετική και οι ομιλίες και όλο το πνεύμα που το διακατέχει και πάλι συγχαρητήρια. Όσον αφορά τον κόμβο μας, ο κόμβος καινοτομίας για την ψηφιακή διακυβέρνηση DigiGov InnoHub, όπως το λέμε, έχει σαν στόχο να φέρει ένα καινούριο πνεύμα στις δημόσιες υπηρεσίες και τις υπηρεσίες δημοσίου ενδιαφέροντος ευρύτερα, φέρνοντας προηγμένες τεχνολογίες και μια νέα γενιά υπηρεσιών για την καλύτερη εξυπηρέτηση των πολιτών, των επιχειρήσεων και την καινοτομία στη δημόσια διοίκηση. Θα σημειώνω ότι το ΕΔΙΤΕ, που είναι ο επικεφαλής συντονιστής φορέας, αλλά και οι άλλοι 16 εταίροι του κόμβου, έχουν μια πολύ μεγάλη εμπειρία στο να δημιουργούνται καινούργιες, καινοτόμες, θα έλεγα, υπηρεσίες του δημοσίου προς τους πολίτες, που τις είδαμε μέσα σε αυτό το διάστημα των τελευταίων 3 χρόνων να εμφανίζονται μέσα από το GovGR κυρίως και να αλλάζουν τον τρόπο που η δημόσια διοίκηση εμφανιζόταν απέναντι στον πολίτη και τον εξυπηρετούσε, ιδιαίτερα σε αυτή τη δύσκολη περίοδο της πανδημίας, που επέδρασε κατά κάποιο τρόπο και σαν καταλύτης για πολλές από αυτές. Έχοντας εξοπλισμένοι με αυτή την εμπειρία, αλλά και με καινούργιες ιδέες και με καινούργιες δυνατότητες που μας δίνονται σήμερα, ερχόμαστε μέσα από αυτό το πρόγραμμα, το Digital Euro Program, που όπως αναφέρατε, και τον κόμβο καινοτομίας, να προσπαθήσουμε να δώσουμε μια καινούργια διάσταση στην δημιουργία αυτών των υπηρεσιών του δημοσίου, φέρνοντας έναν καινούριο παίκτη δυναμικά στο παιχνίδι, που είναι οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Μικρομεσαίες επιχειρήσεις, νεοφυείς επιχειρήσεις και όλο αυτό το ερευνητικό δυναμικό που το αναφέρουμε πολλές φορές σαν οικοσύστημα καινοτομίας και το οποίο έχει μέσα στα ερευνητικά κέντρα, πανεπιστήμια, πολλές επιχειρήσεις και επίσης ένα δικτυωμένο οικοσύστημα στην Ευρώπη και σε όλο τον κόσμο και μέσα στην Ελλάδα. Αυτός λοιπόν είναι ο βασικός παράγοντας τον οποίο υπολογίζουμε και ελπίζουμε ότι με τη δικιά μας τη βοήθεια θα κάνει τη διαφορά τα επόμενα χρόνια. Στόχος μας σε αυτό και αυτό που έχουμε ξεκινήσει ήδη από την αρχή της χρονιάς είναι τι? Πρώτα απ' όλα, να φέρουμε στην επιφάνεια τις ανάγκες των φορέων της δημόσιας διοίκησης. Και αυτό είναι μια υπηρεσία, θα έλεγα, του κόμβου. Μαζί και φέρνοντας σε επαφή με τους καινοτόμους επιχειρηματίες, να διακρίνουμε επιμέρους ανάγκες, λύσεις και να ξεκινήσει μια διαδικασία υλοποίησης γρήγορα πιλωτικών, να αποδειχθεί με πιλωτικές υλοποίησεις ότι μπορούν οι προτάσεις των επιχειρήσεων να δώσουν λύσεις σε αυτά τα προβλήματα. Αυτό είναι μια διαδικασία που τα πρώτα βήματα έχουν ξεκινήσει ήδη και επίσης προετοιμάζουμε και ένα άλλο, πιστεύω, για την Ελλάδα για το 2023 καινοτομικό, ελπίζω το 2024 να μπει πιο καλά στη ζωή μας, που είναι να φέρουμε στη δημόσια διοίκηση και στις δημόσιες προμήθειες αυτό το πνεύμα που στα αγγλικά λέγεται Public Innovation Procurement και Pre-Commercial Procurement, και στα απλά ελληνικά τι σημαίνει? Σημαίνει ότι το δημόσιο
οι δημόσιες προμήθειες που αποτελούν το μεγαλύτερο πελάτη της αγοράς πληροφορικής και στην Ελλάδα και σε όλη την Ευρώπη, να πάψει το δημόσιο να είναι ένας χαζός αγοραστής που αγοράζει λύσεις της προηγούμενης πενταετίας, αλλά να γίνει ένας έξυπνος αγοραστής και γιατί όχι ένας επενδυτής στην καινοτομία. Να αγοράζει μέσα από ευέλικτες διαδικασίες το ερευνητικό αποτέλεσμα πριν ακόμα αυτό γίνει προϊόν, ώστε να μπορεί να το διαμορφώνει καλύτερα στις δικές του ανάγκες και να είναι συμμέτοχος σε αυτή τη δράση, το μαραθώνιο καινοτομίας που οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις, ειδικά αυτές της πληροφορικής, που ασχολούνται με επιτυχία και τα ανέφερα. Κύριε Γιανναράκη. Έναν καλό πρώτο πελάτη και να κάνουν τη διαφορά. Δεν θέλω να πω κάτι άλλο. Σε αυτά οι υπηρεσίες που θέλουμε να παρέχουμε δεν είναι διαφορετικές από τον άλλον κόμβο. Τονίζω όμως ένα βασικό μας στοιχείο, το οποίο ήδη αποτελεί και ας πούμε κοινή συνισταμένη όλων μας, που είναι η δικτύωση και οι συνέργειες. Και αυτό είναι η μεγαλύτερη μας δύναμη, γιατί ο καθένας μας μόνος δεν μπορεί να κάνει τα πάντα όλα, που λέμε. Και χρειαζόμαστε και τις συνέργειες μεταξύ μας, που ήδη έχουμε ξεκινήσει, και ευχαριστώ τους συνεργάτες και τη Μαρία και τον Τάσο και όλους τους συνεργάτες που ήδη έχουμε κάνει αρκετά βήματα προς αυτήν την κατεύθυνση. Και βέβαια έχουμε και ένα διεθνές, ευρωπαϊκό και διεθνές δίκτυο, το οποίο θέλουμε να αξιοποιήσουμε. Σας ευχαριστώ και πάλι και στη διάθεσή σας για περισσότερα. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Ήταν το GRDGCOV InnoHub. Όπως ανέφερε ο κύριος Γιανναράκης, απευθύνεται στην καινοτομία, στη δημόσια διοίκηση, αλλά και στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, startups και τα λοιπά. Και ανακεφαλαιώνοντας τι έχουμε ακούσει μέχρι στιγμής, η κυρία Μιχαλοπούλου αναφέρθηκε στον DG Agri Food, τον ευρωπαϊκό κόμβο, ο οποίος ουσιαστικά δίνει υπηρεσίες στην αλυσίδα αξίας της αγροδιατροφής, πρωτογενή, δευτερογενή και ό,τι έχει να κάνει σε σχέση με τον τριτογενή τομέα και με τον τομέα της αγροδιατροφής. Επόμενος ομιλητής είναι ο κύριος Παντελής Νατσιάβας. Παντελή, σε καλωσορίζουμε. Ο Παντελής Νατσιάβας είναι ερευνητής επικεφαλής του Εργαστηρίου Ηλεκτρονικής Υγείας στο Ινστιτούτο Εφαρμοσμένων Βιοεπιστημών του Εθνικού Κέντρου Έρευνας και Τεχνολογικής Ανάπτυξης, το ΕΚΕΤΑ. Ένας πολύ ενδιαφέρον τομέας, ο τομέας στον οποίο εσείς καλείστε να δώσετε τις υπηρεσίες, είναι η ευφυής γεωργία. Θα θέλαμε λοιπόν να μας δώσετε κάποια περισσότερα στοιχεία σχετικά με τις δράσεις, τις ενέργειες και τον αντίκτυπο που αναμένετε να έχει ο κόμβος σας. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Εγώ εδώ εκπροσωπώ το Smart Health, τον κόμβο ψηφιακής καινοτομίας για την ηλεκτρονική υγεία, τον οποίο συντονίζει το Ίδρυμα Τεχνολογίας και Έρευνας, το ΙΤΕ, από την Κρήτη, και το ΕΚΕΤΑ επίσης έχει πολύ ενεργό ρόλο, έτσι, όπως και πολλοί άλλοι εταίροι. Είναι το ΕΚΕΦΕ Δημόκριτος, είναι το Ερευνητικό Κέντρο Αθηνά, είναι το Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας, είναι το Πολυτεχνείο της Κρήτης, είναι το Πανεπιστήμιο της Κρήτης. Ελπίζω να μην ξεχνάω κανέναν. Σίγουρα ξεχνάω κάποιον. Λοιπόν, το δικό μας το αντικείμενο είναι το κομμάτι της ευφυούς υγείας, να το πω στα ελληνικά, να το πω ηλεκτρονική υγεία. Ο σκοπός είναι λοιπόν να παρέχουμε υπηρεσίες κατά αναλογία και με τους υπόλοιπους κόμβους προς δημόσιους και ιδιωτικούς οργανισμούς, ώστε να υιοθετήσουν τεχνολογίες ευφυής, τεχνητή νοημοσύνη, η high performance computing, η cyber security, τέτοιου είδους πράγματα, να τα εντάξουν στις διαδικασίες τους. Προφανώς το focus το δικό μας είναι σε οργανισμούς οι οποίοι σχετίζονται άμεσα με την υγεία, έτσι. Είτε αυτή είναι νοσοκομεία, είτε αυτή είναι εταιρείες οι οποίες ασχολούνται με την ηλεκτρονική υγεία. Ενδεικτικά θα αναφέρω, ας πούμε, διαδικασίες αξιοποίησης δεδομένων υγείας, δεδομένων πραγματικού κόσμου, ή ακόμα σαν υπηρεσίες, εμείς έχουμε σκιαγραφίσει και υπηρεσίες, ας πούμε, πρηκλινικής έρευνας, προκλινικής έρευνας, έπρεπε να το πω στα ελληνικά, τα μπέρδεψα, όπου υπάρχει ειδικός εξοπλισμός στην Κρήτη, στο ΙΤΕ, ας πούμε, που μπορεί κάποιος να σκανάρει με ειδικούς τομογράφους ποντικάκια, στα οποία έχει δώσει ένα φάρμακο, να δει πώς εξελίσσεται, πώς μεταβολίζεται το φάρμακο και τέτοιου είδους πράγματα.
Άρα, το Smart Health είναι ένας κόμβος ο οποίος καλύπτει γεωγραφικά, νομίζω, όλη την επικράτεια. Δηλαδή, οι πόρτες μας είναι ανοιχτές, δεν έχουμε κάποιον ειδικό γεωγραφικό εντοπισμό, γιατί η υγεία προφανώς αφορά όλη την επικράτεια, οι οργανισμοί της υγείας είναι παντού. Και το αντικείμενό μας έχει να κάνει κυρίως με την ηλεκτρονική υγεία. Θα συνοψίσω εδώ, θα ευχαριστήσω ξανά για την πρόσκληση, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό το να γνωριζόμαστε και να έχουμε ουσιαστική επικοινωνία. Δεν είναι αυτονόητο. Και γι' αυτό και πάλι ένα ευχαριστώ. Πολύ ωραία. Άρα λοιπόν, μόλις αναφερθήκαμε στην ιατρική ακριβίας και τις καινοτόμες υπηρεσίες ηλεκτρονικής υγείας, θα έχουμε την ευκαιρία στη δευτερολογία να γίνουμε έτσι κάπως, να πούμε και άλλα πράγματα για το συγκεκριμένο κόμβο. Ο επόμενος ευρωπαϊκός κόμβος είναι το Smart Attica Αθήνε. Ο κύριος Άγης Γεωργίου είναι ο Technology Service Specialist του Smart Attica EDIH. Θα θέλαμε λοιπόν, αφού σας καλωσορίσουμε ξανά, να σας ρωτήσουμε ποιο είναι το δικό σας το αντικείμενο και βεβαίως και το που απευθύνεστε, αλλά και γεωγραφικά, επειδή αντιλαμβανόμαστε ότι καταρχάς ξεκινάτε έχοντας ως πεδίο δράσης την Αττική, που είναι βεβαίως πληθυσμιακά σχεδόν η μισή Ελλάδα, αν στην πορεία του χρόνου σκέφτεστε αυτές τις υπηρεσίες να τις διοχετεύσετε και αλλού και πιο ευρύτερα. Ο λόγος σας. Από μένα, ευχαριστώ. Είναι χαρά μου που είμαι στην Ξάνθη, γιατί τελείωσα εδώ το τμήμα Ιατρολόγων Μηχανικών, οπότε είμαι απόφυτος του Δημοκρατίου Πανεπιστημίου. Ναι, ευχαριστώ. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, παρότι ονομαζόμαστε Smart Attica, δεν καλύπτουμε μόνο την Αττική. Οι partners μας, ωστόσο, είναι από την Αττική, αλλά το πεδίο δράσης μας είναι ολόκληρη η Ελλάδα. Τώρα, εμείς ασχολούμαστε κυρίως με την τεχνητή νοημοσύνη. Αυτό είναι το focus του Smart Attica. Έχουμε 17 partners, οι οποίοι περιλαμβάνουν τα μεγαλύτερα ερευνητικά κέντρα και πανεπιστήμια της Αττικής, περιλαμβάνουν την περιφέρεια, περιλαμβάνουν το Ίδρυμα Ωνάση, περιλαμβάνουν το Υπερταμείο. Ποτέ δεν τους θυμάμαι όλους, είναι λογικό. Πάρα πολύ, είναι 17. Το Ξενοδοχειακό Επιμελητήριο, φορείς που χρηματοδοτούν επιχειρήσεις, όπως είναι η Εθνική Τράπεζα, όπως είναι το Unifund. Υπάρχουν τρεις βασικοί τομείς ενδιαφέροντος, που είναι ο τουρισμός και ο πολιτισμός, supply chain and mobility, energy, ενέργεια και περιβάλλον. Και εμείς, με έμφαση πάλι στις οριζόντιες τεχνολογίες τεχνητής νοημοσύνης, παρέχουμε, όπως όλοι οι κόμβοι ψηφιακής καινοτομίας, 4 ειδών υπηρεσίες, οι οποίες είναι οι υπηρεσίες Test Before Invest, οι υπηρεσίες δηλαδή πρακτικές υπηρεσίες απτές, οι οποίες μπορούν να βοηθήσουν είτε εταιρείες SMEs, που είναι ο στόχος μας, και startups, όπως και φορείς του δημοσίου, να αναπτύξουν υπηρεσίες που αργότερα θα χρησιμοποιήσουν, networking, support to find investment στοχευμένα για startups και SMEs, και φυσικά skills and training, το οποίο είναι και γενικό και πιο εξειδικευμένο ανάλογα με το group το οποίο καλύπτουμε. Και σε γενικές γραμμές αυτή είναι μια σύντομη παρουσίαση του Smart Attica EDIH. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Έδωσες πολύ σωστά τις 4 υποχρεωτικές υπηρεσίες, τις οποίες όλοι οι κόμβοι οφείλουν να συμπεριλάβουν στις λειτουργίες τους, που έχει να κάνει και με επιδεικτικά έργα προς τις επιχειρήσεις και τους δυνητικά ωφελούμενους. Στο πεδίο, λοιπόν, να γίνει δωρεάν χρήση ή επίδειξη κάποιων νέων τεχνολογιών και βεβαίως, επειδή δεν αρκεί μόνο αυτό, το να τους βοηθήσουμε να υιοθετήσουν τις τεχνολογίες αυτές, να αναπτύξουμε το οικοσύστημα, όπως είπαμε, σε επίπεδο πέραν της ενεργοποίησης του περιφερειακού οικοσυστήματος καινοτομίας σε εθνικό αλλά και σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Ένας κόμβος δεν μπορεί να τα κάνει όλα. Άρα θα πρέπει να υπάρχει η έννοια και η λογική της συνεργασίας και της λήψης υπηρεσιών που δεν παρέχει κάποιος κόμβος από τρίτους και βεβαίως το κομμάτι της εκπαίδευσης που έχει να κάνει με την αναβάθμιση του ανθρώπινου δυναμικού για να είναι σε θέση να ακολουθήσει αυτά τα οποία πρεσβεύουμε. Ευχαριστούμε πολύ. Ο επόμενος ομιλητής έρχεται από την Λάρισα. Είναι ο Τάσος ο Βασιλιάδης, ο οποίος είναι ο συντονιστής του Health Hub. Είχαμε την ευκαιρία να φιλοξενηθούμε πριν από 1,5 μήνα περίπου στη Λάρισα, σε μια
εξαιρετική εκδήλωση, όπου γίναμε κοινωνή και της πολύ ζεστής φιλοξενίας, αλλά και του πολύ σημαντικού οικοσυστήματος, το οποίο αναπτύσσεται σε μια επαρχιακή πόλη. Νομίζω ότι αποτελεί παράδειγμα και για άλλες πόλεις, όπως εμάς, αυτά τα οποία έχετε πετύχει και βεβαίως αυτά στα οποία θέλετε να φτάσετε. Θα ήθελα λοιπόν, δίνοντας το λόγο Τάσο, να μας αναφέρεις για την πρωτοβουλία του Health Hub και την σκέψη του πώς ξεκίνησε, αλλά και το τι είναι αυτό το οποίο θέλει να πετύχει και σε ποιους τομείς. Δημήτρη, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Σας ευχαριστώ πολύ για την δυνατότητα που μου δώσετε να βρισκόμαστε καταρχάς εδώ όλοι μαζί. Όλοι οι κόμβοι συνηθίζουμε να βρισκόμαστε μαζί τους τελευταίους 8 μήνες από την προηγούμενη Beyond και χάρη στο Γιάννη βρισκόμαστε αρκετά συχνά όλοι μαζί και να συγχαρούμε και τον Γιάννη γιατί είναι ο εκπρόσωπος της Ελλάδας για τους ευρωπαϊκούς κόμβους καινοτομίας στην Ευρώπη. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το ότι έχουμε τη δυνατότητα να συζητάμε. Το ότι το οικοσύστημα που δημιουργείται δεν είναι τοπικό. Είναι ένα οικοσύστημα, κατά τη γνώμη, το οποίο μπορούμε να το συνδέσουμε όλα τα τοπικά οικοσυστήματα μαζί. Και αυτό θα βοηθήσει τις επιχειρήσεις. Γιατί μία μικρή επιχείρηση που βρίσκεται στη Λάρισα ή στην Ξάνθη δεν έχει τη δυνατότητα να πάρει υπηρεσίες μόνο από ένα κόμβο. Χρειάζεται και οι ανάγκες είναι πολύπλοκες, είναι διαφορετικές. Και σίγουρα ένας κόμβος ή πόσο μάλλον ένας φορέας από μόνος του ή μία εταιρεία δεν έχει τη δυνατότητα να τους προσφέρει. Από εκεί ξεκινήσαμε. Ξεκινήσαμε από την ανάγκη να βρούμε λύσεις για τις επιχειρήσεις. Και το Digital Maturity Assessment που κάνουμε όλοι οι φορείς, δηλαδή την αξιολόγηση της ανάγκης για καινοτομία και για ψηφιακό μετασχηματισμό των επιχειρήσεων, αυτό που κάνουμε και με τα εργαλεία που μας δίνει η Κομισιόν, βλέπουμε ότι δεν μπορεί ένας κόμβος μόνος να προσφέρει λύσεις. Και όπως ανέφερες πριν, Δημήτρη, η συνεργασία όλων των κόμβων σε ευρωπαϊκό επίπεδο είναι εκ των νου κάνευ σημαντική. Άρα λοιπόν παίρνουμε και δίνουμε υπηρεσίες όλοι μας και συνεργαζόμαστε όλοι μας για να βρούμε λύσεις συγκεκριμένα για μία επιχείρηση. Εκεί ξεκινήσαμε το Health Hub. Εμείς είμαστε ένας κόμβος ο οποίος ιδρυθήκαμε με έδρα τη Θεσσαλία, τη Λάρισα, αλλά οι υπηρεσίες μας και εμάς θα ξεκινήσουν, γιατί εμείς έχουμε το Shield of Excellence, δεν είμαστε στο πρώτο round. Σύντομα θα είμαστε σε όλη την επικράτεια και όχι μόνο. Λέγοντας λοιπόν, στο Health Hub είμαστε 27 εταίροι. Προφανώς δεν τους θυμάμαι ούτε κι εγώ και τους 27 εταίρους. Το Ινστιτούτο Ανάπτυξης Επιχειρηματικότητας είναι ο συντονιστής φορέας. Είναι ο Εθνικός Οργανισμός Φαρμάκων. Είναι 2 ερευνητικά ιδρύματα, είναι 7 πανεπιστήμια και είναι και αρκετές εταιρείες οι οποίες μας υποστηρίζουν στις υπηρεσίες τις οποίες βγάζουμε. Αυτό το οποίο έχει ενδιαφέρον για μας είναι, πέρα από τη χρηματοδότηση που για μένα είναι όχι ούτε καν δεύτερο ή τρίτο ζήτημα, είναι να μπορέσουμε να βγάλουμε υπηρεσίες οι οποίες έχουν ένα νόημα για κάποιες επιχειρήσεις. Γι' αυτό λοιπόν ξεκινήσαμε με τους συνεργάτες μας και τους εταίρους να βγάζουμε υπηρεσίες όπως για παράδειγμα στο Test Before Invest να βγάζουμε Virtual Clinical Trials, δηλαδή μια πλατφόρμα η οποία σύντομα είναι online για ψηφιακές δοκιμές. Επίσης, ένα case το οποίο μου αρέσει πάντοτε να το λέω και το οργανώνουμε το Health Hub, αλλά και το Κέντρο Ικανοτήτων Πυθία, το οποίο Κέντρο Ικανοτήτων που ανέφερε πριν ο κύριος Δήμας, είναι ένα από τα 11 κέντρα ικανοτήτων και το μοναδικό στην υγεία στη χώρα, το οποίο τι κάνουμε, αναπτύσσουμε προϊόντα. Ένα από τα προϊόντα τα οποία συνδέουμε με εταιρείες είναι οι ψηφιακοί βιοδείκτες για την πρόβλεψη του Alzheimer, δηλαδή ουσιαστικά με πολύ απλόγια, με ένα απλό smartphone και ένα απλό tablet να έχουμε τη δυνατότητα τη διάγνωση σε κάποια άτομα του αν μπορεί να εξελιχθεί η άνοια ή όχι σε κάποια άτομα. Και αυτό λοιπόν πάμε τους βιοδείκτες να μπορέσουμε να τους αναπτύξουμε και για άλλες εφαρμογές για τις εταιρείες οι οποίες έρχονται κοντά μας και μπορούμε να υποστηρίξουμε. Ένα άλλο case το οποίο έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και το ανέφερα και στο Innovent στη Λάρισα είναι ότι σε συνεργασία με το Γενικό Νοσοκομείο Λάρισας πήγαμε και με το ΕΚΕΤΑ, το ΕΠΤΗΛ πιο συγκεκριμένα, πήγαμε και βρήκαμε τις ανάγκες που έχει η παιδοχειρουργική, έτσι ώστε να δούμε ποιες ανάγκες έχει ο γιατρός όταν τα παιδιά βγαίνουν από το χειρουργείο. Σχεδιάστηκε ένα ρομποτάκι από το ΕΠΤΗΛ,
βρήκαμε τις ανάγκες και τώρα, αφού μετατρέψαμε αυτές τις ανάγκες για ψηφιακό μετασχηματισμό του νοσοκομείου σε αυτό το συγκεκριμένο κλάδο, έχουμε σχεδιάσει το ρομποτάκι το συγκεκριμένο, το OZI, να μπορέσει να πηγαίνει να τραβάει δεδομένα από τα κρεβάτια των παιδιών, να τα στέλνει, τα επεξεργάζει, να τα στέλνει στους γιατρούς αλλά και στις νοσοκόμες, αλλά και ταυτόχρονα να μπορεί να διαβάζει και παραμυθάκια στα παιδιά. Αυτό είναι ένα παράδειγμα υπηρεσιών, το οποίο εμείς ως Health Hub, αλλά και ως κέντρο ικανοτήτων, έχουμε τη δυνατότητα να προσφέρουμε. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, ο επόμενος Ευρωπαϊκός Κόμβος Ψηφιακής Καινοτομίας είναι το Synergy NEDIG. Ένας κόμβος ο οποίος επίσης προέρχεται από την επαρχία, αν δεν κάνω λάθος. Ξεκινάει η πρωτοβουλία από το Πανεπιστήμιο της Δυτικής Μακεδονίας. Εκπρόσωπος είναι ο κύριος Πλόσκας, Νικόλαος. Νίκο, σε καλωσορίζουμε. Θα θέλαμε, έτσι στο ίδιο μήκος κύματος, να μας αναφέρεις ποια είναι η ανάγκη την οποία έρχεται να καλύψει το δικό σας έντυχ και βεβαίως ποιες είναι οι προσδοκίες σας όσον αφορά την λειτουργία του. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Είναι χαρά μας να συμμετέχουμε και να συνομιλούμε με τα υπόλοιπα hubs, γιατί πιστεύουμε ότι θα πρέπει να συνεργαστούμε στο μέλλον πάρα πολύ. Εγώ προέρχομαι από τον Ευρωπαϊκό Κόμβο Ψηφιακής Καινοτομίας Synergy Hub. Έχουμε την έδρα μας στη Δυτική Μακεδονία και στην Κοζάνη. Βέβαια, δεν περιοριζόμαστε στη Δυτική Μακεδονία μόνο, αλλά εκεί είναι οι περισσότεροι εταίροι. Έχουμε το Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας επικεφαλή εταίρο, το ΕΚΕΤΑ, 3 κλάστερς, 2 πάροχους τεχνολογίας, 5 εταιρείες, την Ένωση Δήμων στην περιφέρειά μας, 2 επιμελητήρια και μπορεί να ξέχασα και κάτι ακόμα κι εγώ, είναι 15 εταιρείες συνολικά. Εμείς εξειδικευόμαστε, δεν θα μπορούσαμε να εξειδικευόμαστε σε κάποιον άλλο τομέα εκτός από την ενέργεια στην περιφέρεια που είμαστε. Είμαστε σε μια μετάβαση στην απολιγνητοποίηση, όπως λέμε, οπότε υπάρχουν πολλές νέες επενδύσεις στον τομέα της ενέργειας και εμείς εκεί καλούμαστε να βοηθήσουμε και τις νέες εταιρείες, αλλά και τους δημόσιους οργανισμούς. Έχουμε διπλό στόχο, οπότε όλες τις υπηρεσίες μας, εμείς τις χωρίζουμε βασικά σε 3 κομμάτια. Στις υπηρεσίες που θέλουμε να δώσουμε στις επιχειρήσεις, σε αυτές που θέλουμε να δώσουμε στους δημόσιους οργανισμούς, αλλά και στην υποστήριξη που πρέπει να παρέχουμε σε κάποιες νέες επιχειρήσεις που ίσως να μην υπάρχουν ακόμα. Δεν υπάρχουν τέτοιες υπηρεσίες διαθέσιμες στη Δυτική Μακεδονία και θέλουμε να το υποστηρίξουμε και αυτό πάρα πολύ. Οι οριζόντιοι τομείς που χρησιμοποιούμε είναι η τεχνητή νοημοσύνη, η κυβερνοασφάλεια και το διαδίκτυο των πραγμάτων. Και εμείς έχουμε το Seal of Excellence, οπότε αναμένεται να ξεκινήσουμε σύντομα τη λειτουργία μας. Δεν έχουμε ξεκινήσει ακόμα, αλλά κάνουμε προπαρασκευαστικά βήματα για να είμαστε έτοιμοι την ώρα που θα χρειαστεί. Οπότε προσπαθούμε να εκμεταλλευτούμε τη μεγάλη τεχνογνωσία που έχει το Πανεπιστήμιο και το ΚΕΤΑ και από ευρωπαϊκά έργα, αλλά και από τον εξοπλισμό που διαθέτει, να μπορέσουμε να έχουμε κάποια επιδεικτικά έργα για να μπορούν άμεσα οι επιχειρήσεις μας να συμμετέχουν, να μπορούν να δοκιμάσουν τον εξοπλισμό και τις λύσεις που προσφέρουμε για να μπορούν και αυτοί αργότερα ίσως να επενδύσουν σε κάτι παρόμοιο. Σημαντικό επίσης μέρος των υπηρεσιών μας θα είναι στο upskilling και στο reskilling, γιατί όπως συζητιόταν και σε προηγούμενα πάνελ και στη Δυτική Μακεδονία είναι ζήτημα να κρατήσεις τους ανθρώπινους πόρους εκεί πέρα στην περιοχή ή να προσελκύσεις καινούριους, οπότε θέλουμε να το κάνουμε και αυτό. Και νομίζω θέλω να δώσω κλείνοντας έμφαση στη συνεργασία που πρέπει να έχουμε, γιατί ας πούμε, σαν παράδειγμα να αναφέρω τους οικοδεσπότες μας στο DG AgriFood, ο αγροδιατροφικός τομέας είναι ένας μεγάλος τομέας και στη Δυτική Μακεδονία. Εμείς δεν προτιθέμαστε να τα κάνουμε όλα, οπότε πρέπει να έχουμε μια συνεργασία για να μπορούμε να καθοδηγούμε και τις επιχειρήσεις, αλλά και οποιονδήποτε ενδιαφερόμενο σε κάποιο άλλο hub που είναι πιο ειδικό από εμάς αυτές τις υπηρεσίες. Ευχαριστώ και πάλι. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Αυτή είναι μια πολύ γόνιμη πρόταση. Όντως, πέρα από το διαπροσωπικό επίπεδο, γιατί είναι μια κουβέντα που την είχαμε κάνει στη Λάρισα και με τον Τάσο, όντως θα πρέπει, πέρα από τα διαδικαστικά, νομίζω ότι αυτό είναι στο χέρι μας, των κόμβων που συζητάμε και των κάποιων γραφειοκρατικών προβλημάτων και καθυστερήσεων που έχουμε όσον αφορά στην υλοποίηση του έργου, θα πρέπει και one-to-one, αλλά και όλοι μαζί να καθίσουμε και να δούμε συνέργειες, έτσι ώστε, όπως πολύ σωστά ανέφερες, μία επιχείρηση στην Ξάνθη
ή στην Κοζάνη ή στη Λάρισα να μπορεί να λάβει οποιαδήποτε υπηρεσία από το δίκτυο των ελληνικών κόμβων ψηφιακής καινοτομίας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό και νομίζω όλοι καταλαβαίνουμε από το εύρος των φορέων που συμμετέχουν σε αυτό, ως εταίροι σε αυτό εδώ πέρα το δίκτυο των ευρωπαϊκών κόμβων ψηφιακής καινοτομίας, νομίζω όλοι καταλαβαίνουμε ότι πρόκειται ότι δικαίως η Ευρωπαϊκή Επιτροπή έχει ως στόχο να περάσει τοπικά την πολιτική της για ψηφιακό μετασχηματισμό και για αναβάθμιση των ψηφιακών δεξιοτήτων ένα μεγάλο μέρος μέσα από τους ευρωπαϊκούς κόμβους ψηφιακής καινοτομίας. Είσαστε πάρα πολύ φιλικοί για το συντονιστή ομιλητές, που σημαίνει ότι έχουμε χρόνο και μπορούμε να πάμε σε ένα δεύτερο γύρο τοποθετήσεων. Βεβαίως, μπορεί να είναι και ελεύθερη και κάτι το οποίο δεν θα σας ρωτήσω, κάτι το οποίο θα θέλατε κι εσείς να αναφέρετε, είστε ευπρόσδεκτοι. Το ερώτημα το δικό μου, που θα απευθυνθεί προς όλους, είναι ουσιαστικά το ποιους θεωρείτε κρίσιμους παράγοντες επιτυχίας. Είναι το ένα σκέλος του ερωτήματος. Και βεβαίως, ποια είναι η σημασία του ψηφιακού μετασχηματισμού όσον αφορά το πεδίο στο οποίο καλείστε να δράσετε ο κάθε κόμβος ξεχωριστά. Κυρία Μιχαλοπούλου, πάλι θα ήθελα να ξεκινήσω με εσάς. Ωραία. Λοιπόν, τι θεωρώ κρίσιμο. Κρίσιμο στο κομμάτι το δικό μας, το αγροδιατροφικό και στο ψηφιακό μετασχηματισμό, θεωρώ την αποτελεσματικότητά μας, και έρχομαι από πανεπιστήμιο, όπως καταλαβαίνετε, γι' αυτό προσπαθώ να μην κυριαρχεί, αλλά κατά βάση κυριαρχεί. Κρίσιμο θεωρώ δύο πράγματα. Θα μιλήσω πρώτα για το εσωτερικό κομμάτι που βλέπω, ξεκινάει από το πανεπιστήμιο. Το να μπορέσουμε να φτάσουμε, όχι με μία υπηρεσία, αλλά να φτάσουμε την κρίσιμη μάζα, τον κρίσιμο αριθμό υπηρεσιών, την ωριμότητα των υπηρεσιών, συνδυασμένα ως κόμβος, ξεκινώντας από το πανεπιστήμιο, με τις οποίες θα προσεγγίσουμε την ανάγκη των δικαιούχων. Γιατί από εκεί, νομίζω, θα ξεκινήσει ένας πιο όριμος ψηφιακός μετασχηματισμός, όχι στη συζήτηση, αλλά στην πράξη. Οπότε, να προσεγγίσουμε με τις υπηρεσίες μας τις ανάγκες. Αυτό είναι το κομμάτι που νομίζω ότι και με τους συνεργάτες καθημερινά μας φέρνει στο τραπέζι της εργασίας. Φαντάζομαι και στους άλλους κόμβους θα είναι αντίστοιχο, γιατί εδώ μπαίνει και ένα κομμάτι της συνεργασίας. Αντίστοιχα, όμως, κρίσιμη θεωρώ την προετοιμασία και την ωριμότητα από την πλευρά της πολιτείας στο να χρηματοδοτεί και να είναι την κατάλληλη στιγμή εκεί που πρέπει, όπως πρέπει, για να μπορέσουμε να υλοποιήσουμε τους σχεδιασμούς μας. Γιατί? Όταν καλούμαστε να συνεργαστούμε με τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις και τον επιχειρηματικό κόσμο, τον αγρότη, όλη αυτή την αλυσίδα αξίας, έχουμε να κάνουμε με την πραγματική αγορά. Και πρέπει να είμαστε έτοιμοι να παρέχουμε αυτό που έχουμε υποσχεθεί τη στιγμή που μας το ζητούν. Αυτό θέλει μια πολύ καλή συνεργασία και κατανόηση αυτής της συνθήκης από την πολιτεία στο να χρηματοδοτεί αυτές τις προσπάθειες. Εδώ υπάρχει μια απέτηση για εθνική χρηματοδότηση 50% σε αυτά τα προγράμματα που έχει δεσμευτεί η χώρα μας ότι θα κάνει. Οπότε κρίσιμο θεωρώ λοιπόν αυτή την ωριμότητα, όχι μόνο για το συγκεκριμένο κόμβο, γιατί όλοι έχουμε το μυαλό μας και σε επόμενα προγράμματα και σε επόμενες χρηματοδοτήσεις, σε όλο αυτό το κομμάτι της ψηφιακής Ευρώπης, έτσι ώστε να απορροφήσουμε και να αξιοποιήσουμε τους πόρους που μας αντιστοιχούν. Αυτά τα δύο πράγματα λοιπόν βάζω εγώ. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Κύριε Γιανναράκη, σας απευθύνω το ίδιο ερώτημα, το οποίο αφορά έτσι, τη δική σας οπτική όσον αφορά τους κρίσιμους παράγοντες επιτυχίας για τη διαδικασία του ψηφιακού μετασχηματισμού και του δημοσίου τομέα, στον οποίο απευθύνεστε, αλλά βεβαίως και των επιχειρήσεων γενικότερα, των μικρομεσαίων. Να ξεκινήσω
στο δικό μας τον τομέα των υπηρεσιών δημοσίου συμφέροντος, όχι μόνο αυτόν που λέμε ψηφιακή διακυβέρνηση από την κεντρική κυβέρνηση, αλλά πιάνοντας και όλο το φάσμα των υπηρεσιών από την αυτοδιοίκηση, από τους μεγάλους φορείς που εξυπηρετούν πολίτες. Το πρώτο και βασικό είναι αυτή τη στιγμή να μπορέσουμε να ψηφιοποιήσουμε τις διαδικασίες με έναν αποτελεσματικό τρόπο, που λένε καμιά φορά να μην ψηφιοποιούμε τη γραφειοκρατία, αλλά να απλουστεύουμε τις διαδικασίες, και η διαδικασία της ψηφιοποίησης να είναι και μια διαδικασία αναγεννητική, αναζωογονητική απλούστευσης διαδικασιών. Έτσι λοιπόν, μια μεγάλη πρόκληση είναι να αξιοποιήσουμε μια δουλειά που έχει πάρει μορφή το τελευταίο διάστημα, αλλά έχει πίσω της περισσότερα από 8 χρόνια συστηματική προσπάθεια, που είναι το Εθνικό Μητρό Διαδικασιών, που ίσως να το ξέρετε ως mythos.gov.gr, που αποτυπώνει περίπου περισσότερες από 2.000 από τις 5.000 συνολικά διαδικασίες που έχουν καταγραφεί στο δημόσιο, και αυτές θα είναι αντικείμενο απλοποίησης. Όταν λέμε τις καταγράφει και τις παρουσιάζει με αλγοριθμικό τρόπο, ώστε να μπορούν να γίνει αλγοριθμική επεξεργασία τους, να ψηφιοποιηθούν, να γίνουν κομμάτι της πιο αυτόματης, πιο θεματικής εξυπηρέτησης. Και αυτές βέβαια θα βρουν έκφραση στο gov.gr πρώτα απ' όλα, και θα αποτελέσουν και έναν χώρο όπου μαζί με νέα δεδομένα, με ανοιχτά δεδομένα από το δημόσιο χώρο, θα δώσουν αξία και θα δημιουργήσουν πεδίο εφαρμογής και πεδίο δόξης λαμπρών, που λένε καμιά φορά, για το επιχειρήν, για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, οι οποίες θα μπορούν να αξιοποιήσουν και να δημιουργήσουν εκεί καινούργια αξία. Βέβαια, έχουμε μπροστά μας μια μεγάλη πρόκληση, που είναι η μεγαλύτερη πρόκληση της εποχής μας. Μορφοποιείται στην καθημερινή μας συζήτηση, στο chat GPT κτλ. Είναι η πρόκληση της τεχνητής νοημοσύνης, που ας βγάλουμε το μύθο και το hype. Είναι στην πραγματικότητα η συμπυκνωμένη δυνατότητα όλης αυτής της ανθρώπινης γνώσης, της προσπάθειας που έχει γίνει εδώ και πολλά χρόνια, να αλγοριθμοποιηθεί ένα μεγάλο κομμάτι της νοητικής μας δραστηριότητας. Και αυτό είναι εδώ, παιδιά. Καλπάζει με γρήγορους ρυθμούς. Αυτό που βλέπουμε ως κορυφή του παγόβουνου ήδη αλλάζει τον τρόπο που δουλεύουν εκατομμύρια, εκατοντάδες εκατομμύρια άνθρωποι στον κόσμο όλο. Αλλάζει από το σούπερ μάρκετ, το ταμείο του σούπερ μάρκετ, τις διαδικασίες τις τραπεζικές, τις διαδικασίες τις νομικές, τις διαδικασίες τις ιατρικές. Αλλάζει τη μορφή της εργασίας, χάνονται θέσεις εργασίας, δημιουργούνται βέβαια καινούργιες, αλλά δεν ξέρω πόσο ισόρροπο είναι αυτό, και αυτό είναι μπροστά μας. Είναι μια πρόκληση για όλους μας να δούμε πώς θα το αξιοποιήσουμε και θα το ενσωματώσουμε πιο παραγωγικά, πιο δημιουργικά στην οικονομία μας, αλλά και κυρίως στην κοινωνία μας. Και εδώ έρχεται και θα τονίσω ιδιαίτερα τα τελευταία λόγια της Μαρίας, της Μιχαλοπούλου, που αναφερόταν στα θέματα των χρηματοδοτήσεων και της ετοιμότητας της ελληνικής πολιτείας και ευρύτερα του ελληνικού οικοσυστήματος να συμμετάσχει και να αξιοποιήσει αυτά τα ευρωπαϊκά προγράμματα. Δεν είναι θέμα, ο Τάσος είπε πολύ σωστά ότι δεν είναι ίσως το τελευταίο θέμα τα χρήματα πολλές φορές, αλλά εγώ θα λέγα ότι το να είμαστε κομμάτι της διαδικασίας, και βεβαίως να μπορούμε να αξιοποιήσουμε και τις χρηματοδοτήσεις, γιατί να το κρύψουμε, άλλωστε υπάρχει πάντα αυτή η ανάγκη που λένε. Αλλά τι γίνεται, η Ελλάδα δεν είναι έτοιμη να το κάνει. Σκεφτείτε στο Digital Euro Program και ειδικά στα θέματα που σχετίζονται με την τεχνητή νοημοσύνη. Υπήρξαν πολλές προσκλήσεις τα τελευταία 2 χρόνια, τις οποίες η Ελλάδα δεν συμμετείχε. Εμείς ως κόμβος, ως εδιτές, συμμετείχαμε σε κάποιες και μάλιστα αξιολογηθήκαμε και πολύ καλά, αλλά δεν είδαμε πολλούς άλλους εταίρους από την ελληνική πλευρά. Αν εξαιρέσουμε δηλαδή αυτή την προσπάθεια που κάναμε όλοι μαζί στο κομμάτι των κόμβων ψηφιακής καινοτομίας, που έχουν σαν βασική προτεραιότητα βέβαια την τεχνητή νοημοσύνη. Τα άλλα τα οποία ήταν στοχευμένα δεν υπήρχαν πολλοί. Υπήρχε βέβαια το ΕΚΕΤΑ, υπήρχε ο Δημόκριτος και πολλοί άλλοι που και από πιο παλιά συμμετείχαν και συμμετέχουν και στη δημιουργία αυτής της καινούργιας πρωτοβουλίας της Ευρωπαϊκής για την πλατφόρμα τεχνητής νοημοσύνης, που θα μπορεί να αξιοποιείται ευρύτατα. Αλλά λείπουμε. Δεν είμαστε εκεί σε έναν χώρο ο οποίος
τώρα διαμορφώνεται και έχει πίσω του και τεράστιους προϋπολογισμούς. Σκεφτείτε ότι για την τεχνητή νοημοσύνη και τις συναφείς υπηρεσίες, ο προϋπολογισμός του Digital Euro Program και των συνεχών προγραμμάτων για τα επόμενα χρόνια ξεπερνάει τα 2,9 δισεκατομμύρια ευρώ. Δεν θέλω να πω, αλλά είναι ένα μεγάλο κομμάτι το κατά πόσον αυτή τη στιγμή υπάρχει μια πρόβλεψη, μια προετοιμασία και της πολιτείας και των αρμόδιων φορέων και όλων μας, ώστε να είμαστε έτοιμοι να δουλέψουμε για αυτές τις καινούργιες περιοχές που δημιουργούνται. Εδώ είμαστε, βέβαια θα το κάνουμε. Και σημειώνω ένα θέμα για τις συνέργειες. Την επόμενη εβδομάδα που κατά πάσα πιθανότητα θα έχουμε την εμηνιαία μας συνάντηση των κόμβων, ένα από τα πρώτα θέματα που πρέπει να δούμε είναι οι συνέργειες μεταξύ μας πρακτικά. Παραδείγματος χάρη, αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα μεγάλο πεδίο στα θέματα των δεξιοτήτων, όπου οι περισσότεροι κόμβοι έχουν κοινά στοιχεία και κοινές ανάγκες, άρα μπορούμε να τις συνδυάσουμε, να κερδίσουμε χρόνο, πόρους και να έχουμε καλύτερο αποτέλεσμα. Και το ίδιο και σε πολλά άλλα πράγματα, αλλά ίσως οι δεξιότητες να είναι ένα από τα πρώτα θέματα. Σας ευχαριστώ και πάλι. Ωραία, θίξατε πολύ σημαντικά πράγματα και κάτι που είναι στην επικαιρότητα, η τεχνητή νοημοσύνη, που έτσι νομίζω ότι ο μεγάλος, ο ευρύτερος πληθυσμός που δεν ασχολείται πιο κοντά με το συγκεκριμένο θέμα, είναι η αλήθεια ότι κινδυνεύει να δαιμονοποιηθεί και αυτό θα πρέπει να το προσέξουμε όλοι και να εξηγήσουμε στον κόσμο τι ακριβώς πρεσβεύουμε και εμείς ως κόμβοι, αλλά και το γεγονός ότι ουσιαστικά όλα αυτά είναι εργαλεία τα οποία έρχονται να βοηθήσουν και την ανθρώπινη καθημερινότητα, αλλά και τις επιχειρήσεις, αλλά και το να μειώσουν κόστη και να εξοικονομηθούν πόροι για να πετύχουμε όχι μόνο τα ίδια, αλλά και σημαντικότερα αποτελέσματα. Ο επόμενος κόμβος στον οποίο θα απευθυνθώ είναι το Smart Health και στον Παντελή. Παντελή, ωραία, εσείς αφού γραστήκατε την ανάγκη για τις υπηρεσίες τις οποίες σχεδιάσατε να δώσετε, ένα βασικό ερώτημα είναι με ποιο τρόπο θα επιδιώξετε να έρθετε σε επαφή με τους τελικούς χρήστες, πώς θα το καταφέρετε έτσι ώστε να γίνει και το engagement ουσιαστικά των δυνητικά ωφελούμενων από τη δική σας δράση. Και βεβαίως ένα ακόμη ερώτημα έχει να κάνει με το που είναι αλληλένδετο σχετικά με το τι είναι κρίσιμο, τι θεωρείται κρίσιμο σε αυτήν εδώ τη διαδικασία, δηλαδή του να είναι αποδοτικός ο κόμβος και πραγματικά να έρθει και να έχει απήχηση στους δυνητικά ωφελουμένους. Ευχαριστώ πολύ για την ερώτηση. Θα αναφέρω 3 πράγματα. Τα 2 νομίζω ότι λίγο πολύ μας αφορούν όλους και είναι κομμάτι του πυρήνα της πρόσκλησης των προγραμμάτων αυτών. Άρα νομίζω ότι μας κινητοποιήσει η πρόσκληση προς αυτές τις κατευθύνσεις. Το ένα κομμάτι είναι φυσικά η αλληλεπίδραση με τις ίδιες τις εταιρείες, με την ίδια τη βιομηχανία. Υπάρχει ένα κενό εκεί. Δηλαδή και εδώ πέρα μέσα δεν ξέρω στην πραγματικότητα, αν θέλετε μπορείτε να σηκώσετε παρακαλώ τα χέρια σας όσοι είσαστε από τη βιομηχανία ή από εταιρείες. Ευχαριστώ. Το κενό είναι προφανές, νομίζω. Αυτό το κενό προφανώς δεν προκύπτει γιατί οι άνθρωποι αυτοί κάνουν κάτι λάθος. Μάλλον κάνουμε κάτι λάθος εμείς, κάνουμε κάτι λάθος και αυτοί. Εμείς έχουμε την αίσθηση ότι μιλάμε με οργανισμούς οι οποίοι απλώς θέλουν να εισπράξουν δημόσιο χρήμα και να μην κάνουν τίποτα. Και εκείνοι έχουν την αίσθηση ότι μιλάνε πιθανώς με δημοσίους υπαλλήλους οι οποίοι κοιτάνε απλώς να καταναλώσουν χρήματα και πάει λέγοντας. Αυτό λοιπόν είναι ένα κενό το οποίο πρέπει να το χτυπήσουμε, θέλοντας και εμείς. Και είναι στον πυρήνα της πρόσκλησης. Γιατί τι μας λέει η πρόσκληση, να μην πληρώσουν χρήματα και να έρθουν να τους παρέξουμε υπηρεσίες. Να τους δώσουμε τεχνογνωσία. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να έρθουν να μας πούν τις ανάγκες τους ή να πάμε εμείς να τους τσιγκλίσουμε. Άρα το ένα κομβικό σημείο είναι αυτό. Το άλλο κομβικό σημείο που είναι επίσης στον πυρήνα της πρόσκλησης, νομίζω ότι είναι η θεματικότητα των δράσεων. Δεν μπορεί να ισχυρίζεται κανένας ότι κάνει καινοτομία επί παντός επιστητού. Δεν στέκει αυτό το πράγμα. Και αυτό επίσης νομίζω ότι ακριβώς υπάρχει μια έντονη συμπληρωματικότητα ανάμεσα στους κόμβους και είναι αρκετά χτυπητό, δεν θα επιμείνω παραπάνω. Το τελευταίο πράγμα που θα ήθελα να πω είναι ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό πράγμα η επικοινωνία και το συνδέω και με το πρώτο ερώτημα τώρα. Η επικοινωνία αυτή θα πρέπει να γίνεται όσο το δυνατόν πιο ποιοτικά, όσο το δυνατόν πιο σοβαρά. Και κομμάτι αυτής της επικοινωνίας πρέπει να είναι και η επικοινωνία των αδυναμιών μας. Φοβάμαι ότι αυτό δεν το κάνουμε καλά.
Δηλαδή, άκουσα σήμερα το πρωί τον Υφυπουργό Μεταφορών, ο οποίος μας παρουσίασε τις υποδομές μεταφορών της χώρας σαν να είναι καινοτόμες. Μας είπε για το σούπερ μετρό που χτίζεται στη Θεσσαλονίκη κτλ. Αλλά αυτό το μετρό χτίζεται εδώ και 20 χρόνια. Αυτό είναι μια αδυναμία την οποία πρέπει να τη δηλήσουμε. Έτσι δεν είναι? Είμαστε σε μια χώρα η οποία μετράει νεκρούς. Πολύ πρόσφατα, επειδή δεν είναι σε θέση να λειτουργήσει ασφαλώς τους σιδηροδρόμους της. Άρα δεν μου αρκεί να ακούω ως καινοτομία το ότι περνάμε τα διόδια με τον μπλιμπλίκι. Έτσι. Τώρα, το επόμενο που ήθελα να πω, και θα φέρω και ένα παράδειγμα από το δικό μου το χώρο τώρα, για να μην μιλάω για τις μεταφορές, τώρα απλά ήταν το πρωί ο Υπουργός εδώ. Στο κομμάτι της υγείας. Φανταστείτε τώρα να πηγαίνει ένας παντελής, έξυπνος, να λέει για τεχνητή νοημοσύνη σε ένα διοικητή νοσοκομείου. Στην Κομοτηνή, ας πούμε. Θα πάω εγώ τώρα στον διοικητή νοσοκομείου της Κομοτηνής και θα του πω: ελάτε να βάλουμε τεχνητή νοημοσύνη. Και θα μου πει ο άνθρωπος: παιδί μου, εγώ δεν έχω γιατρούς. Η τεχνητή νοημοσύνη μου λείπε. Εδώ υπάρχει ένα κενό, στο οποίο πρέπει να εστιάσουμε και κομμάτι αυτού του κενού είναι και οι αδυναμίες που έχουμε. Νομίζω λοιπόν ότι αυτό είναι ένα κρίσιμο σημείο, το οποίο πρέπει να αρχίσουμε να το συζητάμε, όχι για να με ψημιρούμε και να εγκλωβιστούμε σε αυτό. Οι προοπτικές είναι εδώ, γι' αυτό είμαστε εδώ. Το ξέρουμε ότι και τα ερευνητικά κέντρα και τα πανεπιστήμια καινοτομούν και κάνουν. Είναι ξεκάθαρο αυτό, αλλά δεν χρειάζεται να βαφκαλιζόμαστε μόνο, πρέπει να πάμε λίγο πιο πέρα. Αυτό ήθελα να πω έτσι ως κρίσιμο σημείο. Πολύ ουσιαστικά λόγια, αυτογνωσία. Έτσι, αυτογνωσία, αυτοκριτική και βεβαίως, αφού καταλάβουμε όντως ποιοι είμαστε, να βγούμε και να επικοινωνήσουμε αυτό που όντως μπορούμε να κάνουμε και όχι αυτό που θα θέλαμε να κάνουμε. Αυτό για το οποίο είμαστε έτοιμοι. Εδώ και τώρα και βεβαίως όταν είμαστε έτοιμοι και για νέες υπηρεσίες, να πάμε και σε νέες υπηρεσίες. Τάσο, μάλλον, ναι. Επιστρέφουμε στο... Ναι, λοιπόν, έκανα λάθος. Ο Άγης, συγγνώμη Άγη. Λοιπόν, θα θέλαμε έτσι από τη μεριά του Smart Attica επίσης να μας αναφέρεις ποιους παράγοντες θεωρείς κρίσιμους για να επιτευχθεί ο ψηφιακός μετασχηματισμός όλων των δυνητικά ωφελούμενων στους οποίους μας ανέφερες πριν. Είτε είναι μικρομεσαίες επιχειρήσεις, είτε είναι κάποιες startups, είτε είναι φορείς οι οποίοι ασχολούνται με τους τομείς του ενδιαφέροντός σας. Ναι, ευχαριστώ για την ερώτηση. Νομίζω ότι ο πιο κρίσιμος, μάλλον οι κρίσιμοι παράγοντες είναι ότι πρέπει πρώτον να κάνουμε την επαφή με όλους αυτούς τους φορείς, όπως ήδη κάνουμε. Εμείς αυτό που κάνουμε αυτή τη στιγμή είναι ότι για να μπορέσουμε να απορροφήσουμε και τις υπηρεσίες σωστά και να παράξουμε και απτά έργα, έχουμε σε 4 τομείς από τους τομείς ενδιαφέροντος, όπως είναι για παράδειγμα ο τουρισμός, θα πάμε να φτιάξουμε ολόκληρα project, δηλαδή έχουμε ορίσει project τα οποία συζητάμε και με τους associate partners, οι οποίοι μπορεί να είναι ιδιωτικοί φορείς, οι οποίοι έχουν τεχνογνωσία πάνω στο συγκεκριμένο θέμα. Ενδεικτικά αναφέρω για παράδειγμα ότι η associate partner είναι η Vodafone, είναι η Motorola, είναι μεγάλες εταιρείες και πιο στοχευμένες εταιρείες συγκεκριμένες ανατομέα. Και στη συνέχεια συζητάμε και με τους αντίστοιχους λήπτες των υπηρεσιών, έτσι, όπως για παράδειγμα εταιρείες. Στην περίπτωση των ξενοδοχείων, για παράδειγμα, είναι τα ξενοδοχεία, αλλά και το επιμελητήριο. Οπότε μιλάμε για όλους τους φορείς, οι οποίοι συνδυάζονται μαζί και μιλάμε με όλους για να σχεδιάσουμε αυτές τις υπηρεσίες. Οπότε αυτός είναι ένας κρίσιμος παράγοντας για να πετύχει, νομίζω. Δηλαδή να σχεδιάσουμε πράγματα που πράγματι χρειάζονται και να τα σχεδιάσουμε σωστά. Μου δίνεις αφορμή, ευχαριστώ πάρα πολύ. Μου δίνεις αφορμή όντως να αναφέρουμε ότι είναι πολύ σημαντικός παράγοντας επιτυχίας είναι το πώς θα ενεργοποιήσουμε το τοπικό οικοσύστημα καινοτομίας και τους δυνητικούς πολλαπλασιαστές των υπηρεσιών που πρεσβεύουμε, έτσι, και του κεντρικού στόχου που είναι ο ψηφιακός μετασχηματισμός. Επομένως, Τάσο, θα ήθελα να μας πεις με ποιο τρόπο εσείς προσεγγίζετε ουσιαστικά την ενεργοποίηση και βεβαίως δεν ανάγκη κάποιος να είναι εταίρος στο σχήμα το οποίο διαχειρίζεται έναν κόμβο, αλλά θα μπορούσε να είναι συνεργαζόμενος φορέας έτσι ώστε για τον κοινό στόχο του ψηφιακού μετασχηματισμού να έρθει και να συνδράμει από το δικό του ρόλο. Είτε μιλάμε για επιμελητήριο, είτε μιλάμε για επαγγελματικές ενώσεις,
είτε μιλάμε για αγροτικούς συνεταιρισμούς ή νοσοκομεία κτλ. Ή άλλους κόμβους ή άλλες εταιρείες. Όπως το παράδειγμα που ανέφερα πριν, το ΕΚΕΤΑ δεν είναι εταίρος στο δικό μας τον κόμβο. Παρόλα αυτά, για την υπηρεσία που θέλουμε να προσφέρουμε τοπικά, συνεργαστήκαμε. Γιατί ήδη συνεργαζόμαστε. Αυτό σημαίνει οικοσύστημα. Μπορέσουμε να βρούμε τους καλύτερους για να φέρουμε υπηρεσίες στις επιχειρήσεις και στους οργανισμούς με τους οποίους δουλεύουμε. Αλλά για μένα το σημαντικό είναι, και αυτό το οποίο είναι πολύ κρίσιμο, είναι να θέσουμε τα πράγματα στη σωστή βάση και να μην προσπαθούμε να διαστρεβλώσουμε αυτό το οποίο βλέπουμε. Πού μιλάμε τώρα? Με τις επιχειρήσεις, τα ερευνητικά κέντρα και επιχειρήσεις μιλάνε διαφορετική γλώσσα. Δεν μιλάμε την ίδια γλώσσα. Δεν μπορεί ο ένας να κατανοήσει τον άλλον. Και αυτό για μένα είναι το πιο σημαντικό πράγμα το οποίο πρέπει να λύσουμε. Τι περιμένω εγώ ως επιχειρηματίας από ένα ερευνητικό κέντρο, από ένα πανεπιστήμιο? Ή τι περιμένει το πανεπιστήμιο από μια επιχείρηση? Αυτό το χάσμα πρέπει να γεφυρωθεί και γεφυρώνεται σε πολλαπλά σημεία με τις προσπάθειες που κάνουν είτε κάποιοι καθηγητές σε πανεπιστήμια, είτε κάποιοι ερευνητές, με το να έχουν εξαιρετικές συνεργασίες με τις επιχειρήσεις. Αυτές τις λίγες συνεργασίες που υπάρχουν πρέπει να τις πολλαπλασιάσουμε. Πώς θα τις κάνουμε? Τις κάνουμε μέσω από τους κόμβους καινοτομίας. Εμείς λοιπόν φιλοδοξούμε να είμαστε όλοι οι κόμβοι, όχι μόνο ο δικός μας, το Health Hub, να είμαστε οι νησίδες οι οποίες μπορούν να μεταφράσουμε τις ανάγκες των επιχειρήσεων, να τις διαπιστώσουμε, γιατί πολλές φορές ο ίδιος επιχειρηματίας δεν ξέρει ποια είναι η ανάγκη του. Νομίζει ή φαντάζεται ποια είναι η ανάγκη, δεν ξέρει τη λύση. Εκεί λοιπόν να καθίσουμε να συζητήσουμε με αξιόπιστα εργαλεία, και δεν έχουμε εργαλεία, και το έχουμε διαπιστώσει όλοι μαζί αυτή τη στιγμή. Τα εργαλεία τα οποία μας παρέχονται αυτή τη στιγμή από το πρόγραμμα δεν είναι τα κατάλληλα. Τον accelerator, έτσι, τον επιταχυντή αυτό που αναφέρουμε. Εάν πάμε σε μια επιχείρηση με αυτό το εργαλείο, προφανώς δεν θα βγάλουμε συμπεράσματα. Ναι, να το πούμε πιο ευγενικά. Πρέπει να καθίσουμε όλοι μαζί να βγάλουμε εργαλεία τα οποία μπορούν πραγματικά να βοηθήσουν μια επιχείρηση. Εκεί για μένα είναι το κρίσιμο σημείο. Πώς θα μπορέσουμε να γεφυρώσουμε χάσματα, πώς θα μπορέσει ο ένας να ακούσει τον άλλον και να δουλέψουμε πάνω στις πραγματικές ανάγκες οι οποίες υπάρχουν. Ναι, πολύ σωστά. Ωραία. Τι έχει να μας πει το Synergin EDIH, Synergin Hub και το Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας. Είναι για μια περιοχή η οποία είναι πολύπαθη, με την έννοια βεβαίως σε όρους τοπικής ανάπτυξης. Νομίζω ότι μοιάζουν πάρα πολύ οι δικές μας οι περιφέρειες, η Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης με της Δυτικής Μακεδονίας. Όπως και εμείς υπολείπεται σε όρους και καινοτομίας μάλλον, αλλά και υιοθέτησης ψηφιακών τεχνολογιών. Επομένως, θα ήθελα, Νίκο, να μας μεταφέρεις με ποιο τρόπο θα μπορέσετε εσείς να γίνετε αποδοτικοί και βεβαίως να δώσετε τις ουσιαστικές υπηρεσίες που έχετε σχεδιάσει και στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις της δικής σας περιφέρειας, αλλά και ευρύτερα στις περιοχές τις οποίες θα καλύψετε. Νομίζω ότι αυτός είναι και ο μεγάλος στόχος όλων των κόμβων. Νομίζω μια μεγάλη επιχείρηση, μια μικρομεσαία επιχείρηση που έχει ίσως κάποιο ερευνητικό κομμάτι και χωρίς τους κόμβους μπορεί να καινοτομήσει, ας πούμε, και να ενσωματώσει ψηφιακές τεχνολογίες. Βέβαια, με τη βοήθεια των κόμβων μπορεί να το κάνει πιο γρήγορα, πιο εύκολα ή καλύτερα. Αλλά το μεγαλύτερο στοίχημα είναι πώς θα δώσουμε να καταλάβουν ή να καταλάβουμε εμείς τι χρειάζονται οι πιο μικρές επιχειρήσεις και δηλαδή να τους δείξουμε εμείς κάποια use case που θεωρούμε ότι θα τους βοηθήσουν στην πράξη και να μας δείξουν και αυτοί τι χρειάζονται για να αλλάξουμε εμείς και να τους δώσουμε τις αντίστοιχες υπηρεσίες. Κατά κόρον, οι επιχειρήσεις στην Δυτική Μακεδονία είναι μικρές ή μικρομεσαίες, οπότε εμείς ίσως έχουμε να το αντιμετωπίσουμε λίγο σε μεγαλύτερο βαθμό αυτό. Το ίδιο ισχύει, για να κάνω και μία σύνδεση και με το δημόσιο τομέα, γιατί δεν το αναφέραμε πολύ, και με τους τοπικούς οργανισμούς, με τους Δήμους. Η Κοζάνη, για παράδειγμα, έχει επιλεγεί στις 100 κλιματικά ουδέτερες και έξυπνες πόλεις μέχρι το 2030. Τα στελέχη του Δήμου όμως δεν επαρκούν για να σχεδιάσουν ένα τόσο μεγαλόπνο σχέδιο, οπότε ίσως και εκεί πρέπει να βοηθήσουμε και τους δημόσιους φορείς, όπως τους Δήμους της περιοχής μας. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Ένα τελευταίο σχόλιο πριν κλείσουμε. Θα ήθελα, κάνοντας ένα πολύ γρήγορο γύρο κάποιων δευτερολέπτων, να μας πείτε,
Θα δεχτούμε ερωτήσεις και μετά θα πάμε στον τελευταίο γύρο. Αν έχουμε κάποια ερώτηση από το κοινό, εκεί πίσω, η κυρία. Γεια σας. Στον κύριο Τάσο Βασιλιάδη και συνδέοντας δύο συνέδρια, το σημερινό με αυτό που έγινε πριν κάποιους μήνες στη Θεσσαλονίκη, τα κάστρα της βιομηχανίας, όπου παρακολούθησαμε πολύ μεγάλο ενδιαφέρον την παρουσίαση του Πάρκου Καινοτομίας Joist. Και είναι πολύ ενδιαφέρον για ένα δεύτερο λόγο που δεν αναφέρθηκε εδώ, γιατί καταλαβαίνω ότι αναφέρεστε στις υπηρεσίες σας, είναι ότι το Joist στεγάζεται σε ένα παλιό βιομηχανικό κέλυφος. Έτσι δεν είναι? Ένα παλιό μηχανουργείο. Θα ήθελα να μας δώσετε δύο πληροφορίες. Καταρχάς, πού βρίσκεται, αν βρίσκεται εντός οικιστικής ζώνης της Λάρισσας ή αν βρίσκεται στη νέα βιομηχανική ζώνη. Και θέλω οι ερωτήσεις ουσιαστικά να ακουστούν πολύ προσεκτικά και από τους παρευρισκόμενους ως παράδειγμα πολύ αξιόλογο επανάχρησης βιομηχανικού κτηρίου. Πού βρίσκεται και με ποια κριτήρια επιλέξατε να στεγαστείτε σε ένα παλιό μηχανουργείο. Ποια είναι τα πλεονεκτήματα, αν θέλετε πολύ επιγραμματικά να μας τα παρουσιάσετε εδώ. Ευχαριστώ πολύ για την ερώτηση. Κλέβουμε βέβαια χρόνο από το επόμενο πάνελ, γιατί θα συζητήσουμε και αυτό το θέμα για το Joist. Απλά να αναφέρω ότι το Joist ξεκίνησε τον προηγούμενο Μάιο, δεν έχουμε κλείσει ακόμη χρόνο. Είναι ένα παλιό εργοστάσιο, το οποίο ήταν ο συνεταιρισμός μεταλλοτεχνουργών. Είναι το μοναδικό βιομηχανικό κτίριο στην πόλη της Λάρισσας. Βρίσκεται στην πόλη της Λάρισσας. Είναι το μοναδικό βιομηχανικό κτίριο στο κέντρο της πόλης, για να είμαι πιο ακριβής. Όταν το επιλέξαμε, ήταν η μέρα του lockdown, την πρώτη μέρα που είχαμε το πρώτο lockdown. Και όταν πήγαμε εκεί και είδαμε αυτό το κτίριο, λέγαμε ότι το μόνο που μπορεί να γίνει αυτό το κτίριο είναι ένα πάρκο καινοτομίας. Γιατί σε έναν τέτοιο χώρο μόνο μπορούμε να αναδείξουμε καινοτομίες οι οποίες έρχονται από παντού, από όλα τα hubs, από όλα τα κέντρα ικανοτήτων, από όλα τα ερευνητικά του κόσμου, για να δείξουμε πώς ένας παλιός χώρος, ένας χώρος ο οποίος ήταν μια βιομηχανία, μπορεί να μετατραπεί και να μετατραπεί με μια καινούρια χρήση για να έχουμε πολλές υπηρεσίες εκεί. Δεν θα επεκταθώ περισσότερο. Νομίζω θα τα πούμε στο επόμενο πάνελ ακριβώς μετά από αυτό. Ευχαριστώ πολύ για την ερώτηση. Ωραία. Και όποιος μπορέσει και το επισκεφτεί θα δει οπτικοποιημένα αυτό που μόλις σας μετέφερε ο Τάσος. Ένα τελευταίο σχόλιο, κυρία Μιχαλοπούλου. Αν κάτι έχετε να προσθέσετε, όποιος έχει να προσθέσει, δεν θα γίνει ερώτημα όσον αφορά το τι έχουμε να περιμένουμε. Εγώ νομίζω ότι ο Γιάννης έχει αρκετή δουλειά ως συντονιστής για την επόμενη συνάντηση, καθώς ακούστηκαν αρκετά ενδιαφέροντα πράγματα σχετικά με τις προκλήσεις και νομίζω ότι και το στοιχείο των αδυναμιών που τονίστηκε είναι πολύ ενδιαφέρον και τα υπόλοιπα βέβαια, πάνω στο τι χρειάζεται να κάνουμε εμείς οι κόμβοι για να συνεργαστούμε. Εγώ θα ήθελα να πω ότι είναι μια ιδιαίτερη πρόκληση για τη δική μας περιφέρεια και είναι πάνω απ' όλα, μάλλον όχι πάνω απ' όλα είναι η σκοπή του έργου. Αλλά αμέσως δίπλα από αυτό το έργο, στο οποίο αυτή τη στιγμή έχουμε ξεκινήσει, έχουμε τον κόσμο μαζί μας και δουλεύει, είναι να αντιληφθούν οι υπόλοιποι φορείς, οι τοπικοί, ότι είναι μια πλατφόρμα και να κάνουμε εμείς δουλειά σε αυτό, να συζητήσουμε μαζί τους, να παρουσιάσουμε το έργο, όλο αυτό το κομμάτι των υπηρεσιών, έτσι ώστε να αντιληφθούν ότι είναι μια πρώτη πλατφόρμα μέσα σε αυτό το Innovation Valley που ξεκινούμε να σκεφτόμαστε, πάνω στην οποία μπορούμε να χτίσουμε πολλές επόμενες δράσεις, για να πετύχουμε και όλα τα υπόλοιπα. Είναι μια πλατφόρμα που ήδη συνυπάρχουμε. Ο ιδιωτικός τομέας, το δημόσιο, το πανεπιστήμιο, η έρευνα. Ήδη έχουμε φτιάξει ένα τέτοιο παζλ και θέλω να λειτουργήσει ως βάση για τις επόμενες δράσεις. Αυτό θέλω να πω τελευταίο στο κομμάτι εδώ. Ωραία. Κύριε Γιανναράκη, ένα τελευταίο σχόλιο. Ναι. Πολύ σωστά αυτά που αναφέρθηκαν προηγούμενα και θα έλεγα ιδιαίτερα αυτό που είπε ο Τάσος όσον αφορά την ανάγκη τα εργαλεία να τα βελτιώσουμε, να τα προσαρμόσουμε στις δικές μας ανάγκες. Είχαμε μια πολύ ενδιαφέρουσα εμπειρία την περασμένη εβδομάδα από μια κοινή δράση που κάναμε με το Smart Health
και το ΙΤΕ στην Κρήτη με το επιστημονικό και τεχνολογικό πάρκο του ΙΤΕ και με επαφή με τις εταιρείες εκεί, όπου διαπιστώνουμε ότι η ανάγκη μας να έρθουμε σε επαφή με τις εταιρείες και να χρησιμοποιήσουμε αυτά τα εργαλεία μας οδηγεί σε συνεργατική δράση εκ των πραγμάτων. Δεν μπορούμε να πηγαίνουμε 2 διαφορετικοί, 4 ή 7 διαφορετικοί κόμβοι στο ίδιο οικοσύστημα με διαφορετικό τρόπο, σε διαφορετική φάση ο καθένας να του ζητάμε γκρόσο μόντο τα ίδια πράγματα. Άρα και εκεί χρειάζεται μια συνέργεια και για τον τρόπο προσέγγισης και για τα εργαλεία, που πιστεύω ότι αυτό θα αποτελέσει άμεσα θέμα της κοινής μας συζήτησης. Επίσης, η ανάγκη που όλα αυτά μας οδηγούν και σε μια καινούργια προσέγγιση που μαζί με την αυτογνωσία που έλεγε πριν ο καλός μας συνεργάτης και την ανάγκη να είμαστε φιδωλοί σε πολλές προσεγγίσεις, έχουμε ανάγκη και από μια ανοιχτή προσέγγιση σε όλα αυτά τα πράγματα, ώστε ανοιχτά από όλες τις πλευρές και στις μεθόδους και στις διαδικασίες και στις προδιαγραφές να μπορούμε να προσεγγίζουμε τα καινούργια προβλήματα με ανοιχτό μυαλό και με κοινές λύσεις. Ευχαριστώ. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Παντελή, αν έχεις κάποιο τελευταίο σχόλιο. Μόνο να πω καλή δουλειά σε όλους μας και πολύ όρεξη. Αυτό. Ωραία. Ο Άγης. Το ίδιο θα προσθέσω και εγώ. Οπότε, ναι, καλή επιτυχία σε όλους. Ωραία. Τάσο. Μία τελευταία κουβέντα. Είναι ένα εργαλείο το οποίο πρέπει όλες οι επιχειρήσεις να το αξιοποιήσουμε. Δεν έχουμε πολλές επιχειρήσεις εδώ, αλλά σίγουρα συνδεόμαστε με κάποιες επιχειρήσεις. Ενημερώστε τις. Πείτε τις να έρθουν κοντά μας για να μπορέσουμε να τις βοηθήσουμε και να αλληλοβοηθηθούμε για να μετασχηματίσουμε το τοπικό μας οικοσύστημα αρχικά, το εθνικό και το ευρωπαϊκό. Μόνο αυτό. Ωραία. Νίκο. Να επαναλάβω αυτό που είπε η κυρία Μιχαλοπούλου, ότι και εμείς στην περιφέρεια μας νιώθουμε ότι κάτι τέτοιο δεν υπάρχει στην περιφέρεια και γίνεται, και πιστεύουμε ότι αυτό θα προσελκύσει και θα αναπτυχθεί στη συνέχεια. Οπότε ελπίζω να τα καταφέρουμε όλοι μαζί και ξεχωριστά και όλοι μαζί. Ωραία. Ευχαριστώ όλους τους ομιλητές. Ευχαριστούμε και εσάς.